Ποια συναισθήματα ξέρετε? Τη λύπη. Το θυμό. Αχ, ανακούφιση. Αγωνία. Την αγάπη. Το φόβο. Την αηδία. Τη χαρά, την ευτυχία. Την αγανάκτηση. Την ντροπή. Την απογοήτευση. Την έκπληξη. Τη γαλήνη. Λένε πως κάποτε όλα τα συναισθήματα έμεναν μαζί στο ίδιο καταπράσινο νησί στη μέση του πουθενά. Και κάποια έκαναν παρέα και κάποια ήταν μόνα τους. Σε εκείνο το νησί ζούσαν και ταξιδιώτες που όταν το επισκέπτονταν για πρώτη φορά δεν μπορούσαν να το αποχωριστούν. Γιατί σε τούτο το νησί η μυρωδιά από τους λεμονανθούς το πρωινό σου σπάγε τη μύτη και η μυρωδιά από το γιασεμί το βράδυ δεν σ' άφηνε να κοιμηθείς. Μια μέρα όμως που δεν ήταν σαν όλες τις άλλες, γκρίζα σύννεφα γέμισαν τον ουρανό και δεν άρχισαν οι πρώτες στάλες βροχής να πέσουν στο χώμα και στα φύλλα των δέντρων, στις καλύβες τους και στα κούτελά τους. Η μπόρα δυνάμωνε και δυνάμωνε και ξέσπασε σε μια μεγάλη καταιγίδα. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, το νησί άρχισε να πλημμυρίζει. Το νερό ανέβαινε πάνω και πιο πάνω, όλο πιο πάνω και όλοι κατάλαβαν πως το νησί τους θα βούλιαζε. Μαζί και αυτοί. Οι κάτοικοι του νησιού άρχισαν να μπαίνουν στις βάρκες τους για να φύγουν. Η αγάπη όμως έκατσε σε ένα βράχο και είπε «Αγαπημένοι μου φίλοι, πού πάτε? Μπόρα είναι, θα περάσει. Μην εγκαταλείπετε το αγαπημένο μας νησί. Θα αντέξω ως την τελευταία στιγμή». Δε. Ακόμα και η ελπίδα που λένε πως πεθαίνει πάντα τελευταία, το σκασε. Όταν κατάλαβε πως θα βούλιαζε με το νησί, άρχισε να ζητά βοήθεια. Πρώτα-πρώτα είδε μια βάρκα κατακόκκινη σαν τη φωτιά. Μέσα στεκόταν η αλαζονία και άρχισε να της φωνάζει «Αλαζονία, πάρε με μαζί σου!» «Καλέ, είδες πως είσαι?» μου σκέμα από πάνω μέχρι κάτω. «Το σκάφος μου είναι πεντακάθαρο και θα μου το λερώσεις. Δίνε του!» Λίγο πιο κάτω είδε μια λαμπερή θαλαμιγό, βαμμένη βαθύ μπλε με μαλαματένια χερούλια από την πρίμνη ως την πλώρη. Τα χερούλια στις πόρτες μπρούντζινα, τα χερούλια στα φινιστρίνια από φίλτιση. Ήταν το καράβι του πλούτου. Όταν ο πλούτος εμφανίστηκε μπροστά της, έμοιαζε με αστραπή στον γκρίζο ουρανό. Και αυτό γιατί η στολή του ήταν ολόχρυση. Θαρείς πως την είχε αγγίξει ο βασιλιάς Μίδας. «Πλούτε, πάρε με μαζί σου!» «Ο πλούτος είμαι εγώ. Έχω στο σκάφος μου διαμάντια, σήμη και χρυσό. Δεν έχω χώρο για φτωχαδάκια. Κι αν θες να σωθείς, πάρε σωσίβιο, σωσίβιο». Η αγάπη αναστέναξε και προχώρησε πιο κάτω. Είδε τώρα μια βάρκα πολύχρωμη,
στολισμένη με κίτρινες, κόκκινες, ροζ, γαλάζιες και πράσινες κορδέλες. Και μέσα εκεί ήταν η ευτυχία και ο ενθουσιασμός. Μα όσο κι αν η Αγάπη κουνούσε τα χέρια και του ζητούσε βοήθεια, τόσο δεν την έβλεπαν. Ήταν τόσο χαρούμενοι για αυτό που συνέβαινε, που χόρευαν και τραγουδούσαν. Η Αγάπη συνέχισε να περπατά στην άκρη του γυαλού. Τώρα μπροστά της ήταν μια μικρή βάρκα με σκαρί μισοφαγωμένο από τον ήλιο και τα κύματα. Μέσα εκεί καθόταν η Λύπη. Η Αγάπη σήκωσε το φόρεμά της και έκανε να μπει μέσα στη βάρκα. Μα η Λύπη έσκυψε το κεφάλι της, σήκωσε το χέρι της και της είπε «Μην πλησιάζεις άλλο, Αγάπη. Είμαι τόσο λυπημένη για αυτό που συμβαίνει που θέλω να μείνω μόνη μου». Και αυτό το πλάσμα που σήμερα λέμε το όνομά της και μας ζεσταίνει την καρδιά, πρώτη φορά στη ζωή της ένιωσε το κρύο να την τυλίγει. Πού να ξέρε πως τούτο το λένε μοναξιά. Το είχε πάρει απόφαση. Θα βούλιαζε με το νησί. Το μέτωπό της συνέφιασε. Τα δάκρυα άρχισαν να διασχίζουν τα ροδένια της μάγουλα και να σμίγονται με τις σταγόνες της βροχής. Μα ξαφνικά της φάνηκε πως άκουσε μια φωνή. Γυρίζει και τι να δει. Έναν γέροντα που δεν ήταν πιο ψηλός από αυτήν, με άσπρα μαλλιά σαν χιόνια και άσπρα γένια, να της χαμογελά. Τα ρούχα του ήταν κουρελιασμένα και τα πόδια του ίσα που τον βαστούσαν. «Έλα, Αγάπη, θα σε πάρω εγώ μαζί μου». Της άπλωσε το χέρι και τη βοήθησε να μπει στη βάρκα του. Η Αγάπη τον έβλεπε με πόσο κόπο έκανε κουπί που νόμιζε πως αν του μιλούσε θα έχανε και την παραμικρή του δύναμη. Όταν έφτασαν σε μια νέα γη, ο γέροντας κατέβηκε πρώτος. Άπλωσε το χέρι και βοήθησε την Αγάπη να κατεβεί. Αμίλητος μπήκε στη βάρκα του και έφυγε. Η Αγάπη άρχισε να αναρωτιέται ποιος ήταν αυτός που τη βοήθησε. Στην ίδια στεριά είχε πάει και η Γνώση. Ήρθε κουνιστή λυγιστή κοντά στην Αγάπη και αυτή τη ρώτησε «Γνώση, ποιος είναι αυτός που με βοήθησε?» «Α, αυτός είναι ο χρόνος». «Και γιατί να με βοηθήσει εμένα ο χρόνος?» «Α, επειδή μόνο ο χρόνος ξέρει πόσο μεγάλη σημασία έχει η αγάπη». Και η Αγάπη χαμογέλασε και τράβηξε το δικό της δρόμο. Από εκείνη τη μέρα λένε πως όλα τα συναισθήματα για να προφυλάσσονται τρύπωσαν κρυφά μέσα μας την ώρα που κοιμόμασταν. Κι έτσι τραβάμε εμείς όλα τα καλά και όλα τα κακά του κόσμου.